κοιτάξεις έτσι. Θα πεις σήμερον 12 Ιουλίου του 2011. Ώρα. Και γελάω. 13 και 30. Ναι. Λοιπόν, είπαμε, σιμιγδάλι. Μισό ψηλό, μισό κιλό ψηλό, μισό κιλό χοντρό. Τι χοντρό? Σιμιγδάλι. Έλα. Και μισό κιλό φαρίνα και πιο λίγη να βάλεις και μισό κιλό φαρίνα. Αλεύρι. Τι είναι η φαρίνα? Αλεύρι. Τα βάζεις σε μία λεκάνη μεγάλη. Βάζεις μέσα και μία κουταλιά αλάτι. Μέσα εκεί. Τι κουταλιά του γλυκού. Σούπας, μεγάλη είπα. Ναι, μία κουταλιά της σούπας. Πάρει και κουτάλα να τη βάζουμε το αυτό που τη θέλεις. Και βάζεις μέσα. Και παίρνεις γάλα. Γάλα κανονικό από Ελλάδα. Ναι, φρέσκο γάλα. Και πόσο γάλα? θα πάρεις 1,5 κιλό και όσο σκώσει είναι αυτό, δεν το υπολογίζεις. Το βράζεις και το αφήνεις να κρυώσει, γιατί να μην είναι καίει, να είναι... Τι βράζεις? Το γάλα. Το γάλα βραστό το παίρνω. Είναι βρασμένο? Αυτό παστεριωμένο είναι βρασμένο? Ναι. Εντάξει, δεν θέλει βράσιμο τότε. Δεν έχουμε και κατσίκες στην Αμερική. Λοιπόν, και... Πλήρης γάλα. Δηλαδή πρέπει να είναι ζεστό, να είναι κρύο το γάλα. Πρέπει να είναι ζεστό το γάλα. Όχι. Και το βάζεις μέσα και το ζυμώνεις. Έτσι, το ζυμώνεις, το πλάθεις, το ζυμώνεις. Να γίνει, πώς κάνεις τις πίτες, να σου δώσω να καταλάβεις. Ναι. Τις πίτες του Αγίου Βασιλείου, ξέρει τι είναι. Και όταν είναι έτσι ωραίο, θα το σκεπάσεις. Γιατί δεν κάνεις πίτες, κάνεις. Και θα το σκεπάσεις. Και αν το κάνεις το πρωί, θα το αφήσεις μέχρι το βράδυ, σκεπασμένο μες στη λεκάνη. Και το βράδυ θα βάλεις σε ένα τραπέζι απάνω, ένα τραπεζομάντιλο. Μαγιά βάζεις? Μαμά, εγώ θυμάμαι το τραχανάς είναι κάτι πλακέ πράγματα ήταν. Ναι, τώρα θα τα κάνουμε τα πλακέ. Τι πίτες, οι πίτες είναι στρογγυλές με μεγάλα πράγματα. Όχι, τη ζύμη λέω σαν τις πίτες. Σφιχτή, αλλά όχι και νερουλή, να είναι σφιχτή. Το βράδυ λοιπόν, γιατί δεν το λέω σφιχτά. Θα το πιάνεις κομματάκι. Τι να σου δώσω να καταλάβεις. Πες πως εδώ είναι, κοίταζε με, πως εδώ είναι αυτή. Θα κόψεις ένα κομμάτι τόσο δάνα. Και θα κάνεις έτσι και θα το κάνεις ένα πιτάκι. Θα το κουμπίσεις εκείδα. Θα πάρεις άλλο κομμάτι, πάλι άλλο αυτό. Κομμάτι ζύμη. Κατάλαβα. Θα το κάνεις έτσι, θα το κουμπίσεις εκείδα, δίπλα. Να λετίνει, κατάλαβες, να πλώσει. Μετά θα πάρεις άλλο κομμάτι, θα το βάλεις εκείδα. Έτσι, κομμάτια, ψηλά. Και θα αφήσεις όλη νύχτα. Το πρωί που θα σκοτείς... Είναι δωμάτιο σκοτεινό, βορεινό και αεριζόμενο. Ναι, πού το έχουμε εμείς αυτό. Τα λέω σωστά ή όχι? Δεν πειράζει, εγώ φέτος θα βάλεις σε τούτη την κάμαρα. Πότε στη σόλα θα βάλουμε στην κάμαρα. Σκοτεινό, βορεινό και αεριζόμενο. Το πρωί... Αυτό ξέρετε εν τω μεταξύ, Το πρωί θα πιάσεις και θα το γυρίσεις από την άλλη μεριά, όλα. Γιατί από κάτω, από πάνω έχει ξεραθεί, από κάτω όμως δεν έχει ξεραθεί. Κατάλαβα. Το γυρίσεις από την άλλη μεριά. Και το αφήνεις και το βράδυ οπωσδήποτε το ξαναγυρίσεις και την άλλη. Την άλλη μέρα είναι έτοιμο. 2 μέρες ή 1 μέρα. 2 μέρες. Να τρίβεται, κατάλαβες. Να μην είναι μάζα, ούτε να είναι ξερό να μην τρίβεται. Ναι. Να το κάνεις έτσι και να γίνεται ψηλό. Κατάλαβα. Λοιπόν, όταν το ξεραθεί έτσι, εγώ έχω το μίξερ. Δεν έχω... Παλιά είχαμε κόσκινο. Και το κάνανε πάνω στο κόσκινο. Το τρίβανε, αλλά εγώ δεν έχω κόσκινο και το κάνω στο μίξερ. Έχεις κόσκινο. Γίναμε τώρα όλοι μοντέρνοι. Τι είναι αυτό που κόβει το τυρί. Κατάλαβες τι είναι? Ναι. Στο μίξερ που όπως γυρίζει αυτό, εσύ θα το πιέσεις σαν να κόβεις τυρί. Και αυτό θα το βγάζει από κάτω ψηλά. Η Δήμητρα πού είναι? Μέσα. Σταμάτησε τώρα. Έχω που λες, αυτό μπαίνει πάνω στο μίξερ. Έχεις ένα τέτοιο το μίξερ σου? Ναι, έχω food processor, Λουί, έχω τέτοιο. Λοιπόν, έχω πράγμα. Ναι, έχω δεν το βρήκα, δεν το είχα δει ποτέ. Ναι, το έχω. Λοιπόν, το βάζεις, βλέπεις πως είναι, έχει αυτό που κόβει. Αυτό που κάνει είναι ναι, αυτό κόβει. Λοιπόν, το βάζεις εδώ. Έχω κάτι τέτοιο. Ναι. Και αυτό το βάζεις μέσα. Και το βάζεις εδώ. Και το βάζεις εδώ. Ναι. Αυτό. Και ανοίγεις το μίξερ
Και δουλεύει και αυτό πέφτει από εδώ κάτω, μέσα στη λεκάνη του μίξερ. Και αυτό είναι. Και αυτό είναι. Μετά όμως θα το πάρεις πάλι αυτό και θα το βάλεις απάνω στο τραπεζομάντιλό σου. Αυτό. Θα το απλώσεις. Και κάθε τόσο θα το κάνεις με ένα κουτάλι για να ξεραθεί, να το ταράζεις. Θα το ταράζεις κάνα 2-3 μέρες και μετά για να μην κάθεσαι και το ταράζεις πολύ, βάλ' το μέσα στη λαμαρίνα του φούρνου σου, άναψε το φούρνο στις 50-100 βαθμοί, χαμηλά και βάλ' το μέσα να στεγνώσει. Και είναι έτοιμος. Χαμηλά, να στεγνώσει. Και είναι έτοιμος. Δηλαδή θέλει 3 μέρες αυτό να γίνει, 4. 4, οπωσδήποτε. Εγώ εδώ που έχει πολύ ήλιο, έχεις φέρει το κόπο έτσι. Έχει διαδικασία. Λοιπόν, Τίνα, θες να γίνουμε πλούσιοι? Πάμε να ρίξουμε ένα εργοστάσιο στην Αμερική να κάνουμε τραχανά. Δεν υπάρχει, να κάνουμε το φιαλόνο, να το κάνουμε σε μπουκάλια μέσα και να το πουλάμε. Σε νάιλον σακουλάκια, ναι. Και να λες τραχανάς ελληνικός. Έχεις φτιάξει φέτος? Ναι, αμέσως τον έχω έτοιμο. Τι ελληνικός, από Έλληνες. Από Έλληνες, ελληνικός τραχανάς δεν είναι. Όχι, γιατί ελληνικός πρέπει να το κάνουμε στην Ελλάδα. Μάλιστα. Εγώ τον βγάζω, τον βάζω σε σακούλια, γιατί δεν πρέπει να μπει σε νάιλον, το ξέρεις αυτό, γιατί θα σκουλικιάσει. Σε πλαστικό. Σε πλαστικό και στο ψυγείο μέσα. Ναι. Αν είναι έξω από το ψυγείο θέλει σακουλίτσα πάνινη. Άμα είναι μέσα στο ψυγείο, σε πλαστικό, σε τάπερ. Εγώ στο ψυγείο το έχω. Στο ψυγείο είναι εντάξει. Και δεν χαλάει. Όχι, το έχω σε πλαστικό. Σε φαγές μόνο. Μάλιστα, ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Θα κάνουμε μια δοκιμή. Και δεν είναι ανάγκη να κάνεις δοκιμή με 1 κιλό αυτό που είναι πολύ. Πιο λίγο. Κάνεις με μισό κιλό μια φορά. Τη δουλειά θα την κάνεις, τη φασαρία. Αλλά πιο λίγο να δοκιμάσεις, να δεις. Να μην πάει χαμένο το γάλα και το... Καλά, σιγά, δεν είναι πολύ γάλα που θα βάλεις, μισό κιλό γάλα σιγά. Αλλά να δοκιμάσεις, να δεις πώς θα γίνει. Μάλιστα. Το πιο πολύ, το τρίψιμό του είναι λιγάκι, αλλά με τούτο δεν είναι και μπελαλίδικο, εντάξει.